Φίλες και φίλοι του Terra Mystica, του Εξονίου, αλλά και του Κώδικα Μυστηρίων, γεια σας. Βρίσκομαι εδώ πέρα σήμερα, on camera, για να πραγματοποιήσω ένα βίντεο στο οποίο θα συλλέξω, αν με επιτρέπετε αυτή η έκφραση, περίεργες εμπειρίες ατόμων, περίεργα βιώματα ανθρώπων που μπορεί να έχουν σχέση είτε με το μεταφυσικό, είτε με θέαση UFO, εξωγήινων, οτιδήποτε περίεργο. Είναι πολλοί οι άνθρωποι, ίσως και οι περισσότεροι θα έλεγα, που δεν πιστεύουν σε τίποτα, δεν πιστεύουν σε όλα αυτά, αποκαλούν τους εαυτούς τους ορθολογιστές, αλλά όπως θα δούμε και στην εξιστόρηση κάποιων εμπειριών, παύλα βιωμάτων από κάποιους ανθρώπους, θα δούμε σε κάποιες από αυτές τις εμπειρίες ότι οι άνθρωποι που τις βιώσανε, αυτά που είδανε, τους έκαναν να τους ανέτρεψαν, να πω πιο σωστά, το όλο σκεπτικό τους και την όλη κοσμοθεωρία τους γύρω από τον κόσμο του ανεξήγητου, του μεταφυσικού, του αόρατου, του οτιδήποτε έρχεται έξω από τη σφαίρα εδώ πέρα του πλανήτη και την υλική σφαίρα γενικότερα. Λοιπόν, έχω συλλέξει σήμερα 10 εμπειρίες γνωστών ανθρώπων κατά βάση. Μία εμπειρία δικιά μου, μία εμπειρία ενός πολύ συγγενικού μου προσώπου, γνωστών άλλων ατόμων, φίλων. Έχω και μία καταγεγραμμένη εμπειρία από φίλο συνδρομητή στο κανάλι Εξόνιο, γιατί είχα πραγματοποιήσει και ένα βιντεάκι πρόσφατα πάνω σε μια αντίστοιχη θεματολογία και κάποιοι φίλοι γράψανε τις δικές τους εμπειρίες. Βέβαια, να ζητήσω και εδώ πέρα συγγνώμη στην κάμερα, πραγματικά είναι πάρα πολλά τα μηνύματα, τα σχόλια που δεν προλαβαίνω πολλές φορές να τα διαβάσω όλα, ώστε να τα αναφέρω τώρα που έχω την ευκαιρία να κάνω αυτό το βίντεο όλες αυτές τις εμπειρίες, γιατί πραγματικά θα είχαν ενδιαφέρον. Λοιπόν, σήμερα το αντικείμενό μας είναι οι εμπειρίες πάνω στο ανεξήγητο, πάνω σε οτιδήποτε περίεργο και παράξενο. Εννοείται, όπως έχω προαναφέρει, χωρίς να παρεξηγηθεί αυτή η κουβέντα μου, ότι σε πολλές των περιπτώσεων θα πρέπει, για όλους τους ανθρώπους, να εξετάζεται το ψυχολογικό υπόβαθρο, ενός ατόμου όταν βιώνει κάποια πράγματα. Βεβαίως, παραδείγματος χάρη στο Βατικανό, από ό,τι έχω διαβάσει, έχω μελετήσει λίγο, οι εξορκιστές σπουδάζουν και ψυχιατρική και ψυχολογία, ώστε όταν πρόκειται να κάνουν εξορκισμό σε κάποιον δαιμονισμένο, πρέπει να εξετάσουν πρώτα αν είναι δαιμονισμένος, αν πάσχει από κάποια άλλη μορφή ψυχικής ασθένειας και νιώθει ότι έχει καταληφθεί από δαίμονα. Πρώτα λοιπόν εκμηδενίζουν αυτές τις περιπτώσεις, αυτές τις πιθανότητες και μετά προχωράνε πραγματικά στον εξορκισμό. Λοιπόν, για να δούμε όμως, για να μην μακρηγορούμε μία-μία, κάποιες εμπειρίες, κάποιες αναφορές που έχουν υπάρξει. Πρώτη, θα αναφέρω αυτή που ούτως ή άλλως τελευταία, προχθές νομίζω, έχω αναφέρει σε βιντεάκι που ήταν δικιά μου εμπειρία με την τελετή, με την επίκληση σολομονικής μαγείας όταν ήμουνα στα γυμνασιακά χρόνια. Είχαμε συγκεντρωθεί λοιπόν μια παρεΐτσα ανώριμα παιδιά στην εφηβεία να κάνουμε μια επίκληση ώστε να πραγματοποιήσουμε καθένας μια επιθυμία εφηβική. Άλλος ήθελε ένα skateboard, άλλος ήθελε ένα ποδήλατο mountain bike, τέτοια πραγματάκια, τελείως δηλαδή αθώα.
Δεν γνωρίζαμε όμως τι μπορεί να έχει επικίνδυνοτητα. Όπως ανέφερα στο βίντεο αυτό, εκείνη τη νύχτα, μετά από αυτή την ψευτοεπίκληση ας πούμε, που κάναμε, φεύγοντας με έναν από τους φίλους, είχαμε το περιστατικό, μία και μοναδική φορά στη ζωή μας, εκείνη τη νύχτα έτυχε, να μας κυνηγήσουν δύο άτομα. Σε μία απόσταση 200-300 μέτρων, μας φώναξαν άγρια και μας κυνηγήσανε. Τρομάξαμε πάρα πολύ φυσικά, σαν γυμνασιόπαιδα που ήμασταν. Και το συμπέρασμα που έβγαλε στο τέλος είναι ότι είτε μπορεί να είναι ένα απόλυτα συμπτωματικό, τυχαίο γεγονός, ή μπορεί, είχα πει, κάποιες πόρτες, κάποιες πύλες προς τον αόρατο κόσμο του κακού να ανοίξαμε και να μας ήρθε ένα προειδοποιητικό μήνυμα. Να έλξαμε, να ασκήσαμε μια έλξη σε δυνάμεις του κακού και μας ήρθε αυτό το προειδοποιητικό μήνυμα. Αυτή ήταν η εμπειρία η δικιά μου τότε που είχα. Λοιπόν, για να δούμε κάποιες άλλες εμπειρίες. Από διάφορες σφαίρες, έτσι, όχι συγκεκριμένα του μεταφυσικού και των πνευμάτων. Λοιπόν, μια δεύτερη λοιπόν εμπειρία ήταν η εμπειρία που με εξιστόρισε μία φίλη γνωστή μου για ένα άτομο δικό της, κολλητό φίλο, ο οποίος ανήκει σε αυτούς τους ανθρώπους που ανέφερα στην αρχή, τους απόλυτα ορθολογιστές που δεν πιστεύουν σε τίποτα παραπέρα από αυτό που βλέπουν γύρω τους. Αυτός ο άνθρωπος είναι δικηγόρος στο επάγγελμα και απόλυτα ορθολογιστής. Μια νύχτα λοιπόν, πριν μερικά χρόνια, μαζί με ένα φίλο του, πήγανε σε κάποιο δάσος της Θράκης, βόρεια δηλαδή, για κυνήγι. Θα έμεναν όλη τη νύχτα εκεί, ώστε να κυνηγήσουν. Ήταν και κυνηγοί δηλαδή. Η ώρα είχε πάει 11, νύχτα 12, ήταν αρκετά αργά νύχτα και ήταν μέσα στο τζιπάκι τους, στο δάσος, σε χωματόδρομο. Προχωρούσανε και θα αφήνανε σε κάποιο σημείο το όχημά τους, ώστε να ασχοληθούν να ξεκινήσουν το κυνήγι. Καθώς οδηγούσαν, φίλες και φίλοι, στο χωματόδρομο, φυσικά προφανώς με αναμένα τα φώτα, κάποια στιγμή βλέπουνε στην άκρη του δρόμου δύο όντα, δύο πλασματάκια, περίπου 50-60, το πολύ 70 εκατοστά ύψους, στην άκρη, σαν να αιωρούνταν, δεν προχωρούσαν γονικά με πόδια, αιωρούνταν και φέρανε ως ένδυμα κάτι σαν κάπα, ήτανε, με κουκούλες. 50, 60, 70 εκατοστά αιωρούνταν δύο στον αριθμό και ένδυμα όπως το περιέγραψα. Τρελάθηκαν, κατατρόμαξαν και οι δύο, είπαν τι είναι αυτό, σταματάνε, για λίγα δευτερόλεπτα κοιτάζουνε, όπισθεν, φεύγουνε και εξαφανίστηκαν. Φυσικά και εκείνη τη νύχτα δεν έμειναν εκεί και δεν συνέχισαν, εννοείται, το χόμπι τους, το κυνήγι. Τρόμαξαν τόσο πολύ. Φυσικά αυτός ο άνθρωπος άλλαξε όλη την κοσμοθεωρία του, όλα τα πιστεύω του ανατράπηκαν. Έτσι τα περιέγραψε στη φίλη μου, η οποία μου εκμυστηρεύτηκε αυτή την εμπειρία του δικηγόρου, ο οποίος φυσικά την παρακάλεσε
να μην το πει, να μην το εξιστορήσει πουθενά, να μην αναφέρει το όνομά του, για να μην του βγει το όνομα του γραφικού, του τρελού, επειδή ασκούσε και αυτό το επάγγελμα. Φυσικά, όπως καταλάβατε, μου τα μαρτύρησε όλα. Αυτή ήταν η δεύτερη ιστοριούλα του παράξενου, του περίεργου. Λοιπόν, μια άλλη ιστορία είναι ενός δασκάλου που είχα εγώ, γυμναστής και δάσκαλος πολεμικών τεχνών. Τον είχα για μια περίοδο δάσκαλο, παλιότερα, και μου περιέγραψε μια περίεργη εμπειρία που είχε στο βουνό του Πηλίου. Ήταν με τη γυναίκα του και σε ένα φυσικό τοπίο και αποφάσισαν να τραβήξουν κάποιες φωτογραφίες ο ένας τον άλλον. Στην αντιφωτογραφική μηχανή τραβούσαν φωτογραφίες, μία τραβούσε ο δάσκαλος τη γυναίκα του, μία γυναίκα του το δάσκαλο, τραβούσαν και μαζί και σε μία από τις φωτογραφίες, φίλες και φίλοι, που στήσανε φωτογραφική μηχανή και τράβηξαν, όταν είδαν μετά εμφανίσαν τις φωτογραφίες, φαίνονταν η γυναίκα του και αυτός δεν φαίνονταν. Αόρατος. Πάθαν μεγάλη έκπληξη δηλαδή. Όπως είναι αγκαλιάζουν το ζευγάρι και αυτός δεν φαίνονταν. Εδώ τι μιλάμε τώρα, για κάποια ηλεκτρομαγνητικά φάσματα, κάτι που έτυχε εκείνη τη στιγμή μπροστά και τον καταστήσαν αόρατο. Δεν ξέρω. Πάμε στο επόμενο. Η επόμενη εμπειρία είναι ενός πολύ κολλητού μου φίλου. Μένουμε δίπλα-δίπλα δηλαδή στην... Οι κατοικίες μας είναι κολλητά και μου είχε περιγράψει από τότε που ήμασταν μικρά στο δημοτικό, συνομήλικοι είμαστε περίπου, μια εμπειρία στο χωριό του. Κάθε καλοκαίρι πήγαινε και έμενε για διάστημα, για ένα μήνα τουλάχιστον, στο χωριό του, εδώ στη Θεσσαλία. Γυρίζοντας μια φορά το χωριό, μου περιγράφει μια απίστευτη εμπειρία που δεν την είχε μάλιστα μόνος του, δεν την βίωσε μόνος του, ήταν μαζί με άλλα παιδιά του χωριού εκεί πέρα που παίζανε και κάνανε παρέα. Όπως λοιπόν παίζανε νύχτα, παίζανε κρυφτό, μικροεξερευνήσεις, τέτοια πράγματα που παίζαμε όλοι ως παιδιά, κάποια στιγμή υπήρχε σε ένα σημείο, σε ένα ανάχωμα, σαν μικρός λόφος, και λένε για να δούμε τι υπάρχει από εκεί πίσω. Και όπως τα νύχτα και σκαρφαλώνουν και κοιτάζουν, μου περιγράφει ότι βλέπει κάτι σαν ρομπότ, έτσι, ένα ανθρωπόμορφο, ανθρωποειδές μεν, αλλά μεταλλικό, που πετούσε ένα φως από εδώ το κέντρο. Φυσικά και τρομάξαν σαν παιδιά, το κοιτάξανε κρυμμένα μερικά δευτερόλεπτα και εξαφανίστηκαν μετά. Βέβαια, σε αυτή συγκεκριμένα την εμπειρία, να διευκρινίσω το εξής. Όταν ξανασυζητήσαμε πάνω στο συγκεκριμένο θέμα με το φίλο αυτό μετά από χρόνια, τώρα που μεγαλώσαμε, πλέον είναι λίγο θολή η μνήμη του πάνω στη συγκεκριμένη εμπειρία και στο αν πραγματικά το έχει ζήσει. Γιατί πολλές φορές, φίλες και φίλοι, στις μικρές ηλικίες μπορεί ένα παιδί που θα δει κάτι στην τηλεόραση, σε μια ταινία και θα του κάνει μεγάλη εντύπωση, να ταυτιστεί τόσο με αυτό, να το αποτυπώσει τόσο βαθιά μέσα του, που να νομίσει ότι το είδε στα αλήθεια. Έχει λίγο συγκεχημένη, μπερδεμένη τη μνήμη του και το όλο σκεπτικό του πάνω στην εμπειρία αυτή πλέον. Δεν είναι απόλυτα σίγουρος. Λέει, ίσως και να το έζησα. Το διευκρινίζω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, προχωράω σε μία ανάλογη, μία αντίστοιχη εμπειρία, μιας ηλικιωμένης πλέον φίλης, κολλητής, οικογενειακής της μητέρας μου και του πατέρα μου, κάνανε χρόνια παρέα, χωρίς να έχει καθόλου σε αυτή την περίπτωση συγκεχημένη, συγχυσμένη μνήμη και σκέψη, μας έχει περιγράψει τι βίωσε όταν ήταν μικρή, τέλος δημοτικού περίπου,
στο χωριό της. Και αυτό κάπου εδώ Θεσσαλία. Ένα άλλο χωριό. Παίζανε λοιπόν, είχε βραδιάσει, παίζανε εκεί στο χωριό. Τότε τα παιδιά τρέχανε ελεύθερα παντού, φεύγανε και προς τα χωράφια. Και μία από αυτές τις βραδιές, πηγαίνοντας προς το χωράφι, βλέπει φίλες και φίλοι, μας το υπογράφει δηλαδή, ούτε μας έχει πει τίποτα, δεν είμαι σίγουρη, ούτε τίποτα τέτοιο. Μας περιγράφει ότι βλέπει ένα άγνωστης ταυτότητας υπτάμενο αντικείμενο, ένα άτια δηλαδή, ένα UFO, να προσγειώνεται σε ένα από τα χωράφια. Είχε βραδιάσει, είχε νυχτώσει. Αν θυμάμαι καλά, μας είπε μόνο αυτό το κομμάτι. Δεν θυμάμαι, δεν είμαι σίγουρος αν περιέγραψε να βγαίνουν κάποια όντα από εκεί. Αλλά οπωσδήποτε μας περιέγραψε αυτό, τη δωάτια. Και φυσικά φύγανε, τρέξανε, πήγαν στα σπίτια τους πίσω και την άλλη μέρα το πρωί που ξαναπήγαν στο μέρος, το χωράφι ήταν καμένο εκεί πέρα. Άρα λοιπόν έχουμε μια εμπειρία από πρώτο χέρι εδώ πέρα, από γνωστό φιλικό άτομο, και όχι μόνο αυτές οι εμπειρίες που πολλοί περιγελούν και λένε μόνο στην Αμερική συμβαίνουν αυτά, μόνο στους Αμερικανούς. Έχουν συμβεί και σε άλλους ανθρώπους λοιπόν. Λοιπόν, πάμε, θα περιγράψω τώρα μία εμπειρία που μας αναφέρει φίλος μας στα σχόλια στο Εξώνιο. Δεν θυμάμαι, φίλε μου, συγγνώμη, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή το όνομα, γιατί έχω, όπως σας έχω πει, διαβάζω τόσα σχόλια, τόσα μηνύματα, δεν προλαβαίνω να τα διαβάσω όλα και δεν προλαβαίνω φυσικά να απαντήσω σε όλα αυτά, αλλά μου έμεινε ένα σχόλιο, εσύ που μπορεί να τα ακούσεις τώρα θα καταλάβεις. Μας περιγράφει ο φίλος μας στο Εξώνιο ότι τώρα ενήλικας όπως είναι, πριν λίγα χρόνια μαζί με ένα φίλο του επισκέφθηκαν ένα δάσος, Στερεά Ελλάδα νομίζω μας αναφέρεις, περπατήσαμε, εξερευνήσαν το δάσος και κάποια στιγμή μας περιγράφει ο φίλος μας όπως είναι μέσα στα, ανάμεσα στα δέντρα, βλέπουν κάτι περίεργο να κινείται, μια μορφή ανάμεσα σε κάτι τυφλοσχές. Όπως κοιτάζουν πιο προσεκτικά, βλέπουν μια μορφή, ένα κεφάλι με κόκκινα μάτια, μας λέει. Τους είχε εντοπίσει και αυτό το πλάσμα. Κινούνται, λέει, προς τα εκεί για να δούνε καλύτερα, πιο καθαρά. Τολμηρού σας βρίσκω, μπράβο. Θαραλέους. Και φαίνεται να τρόμαξε αυτό το πλάσμα και λέει τρέχει και βλέπουν ένα πλάσμα ανθρωποειδές ύψους περίπου ενός μέτρου, τριχωτό ολόκληρο, στα δύο πόδια, να τρέχει και να εξαφανίζεται. Αυτή είναι η περιγραφή, η εμπειρία ενός φίλου στο Εξώνιο. Μπορεί να μας γράψει και κάτι και κάποιες άλλες περισσότερες λεπτομέρειες ίσως. Υπάρχουν πολλές τέτοιες εμπειρίες που μας γράψαν παιδιά σε σχόλια. Φοβερή, δυνατή εμπειρία κι αυτό, κι αυτή. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Έχω έναν κολλητό φίλο εγώ που μένει εδώ σε ένα προάστιο του Βόλου, λίγο έξω. Και μου έχει εξιστορήσει την εμπειρία του παππού του όταν ήταν νέος, νιώπαντρος, είχε φρεσκοπαντευτεί, ήδη προσπαθούσαν για μεγάλο διάστημα με τη γυναίκα του να φέρουν ένα παιδί στον κόσμο και δεν το καταφέρναν. Δεν γίνονταν. Έφτασαν στο σημείο να πιστέψουν ότι ή ο ένας ή ο άλλος έχουν κάποιο πρόβλημα στηρότητας. Λοιπόν, μία νύχτα, όπως μου εξιστόρησε, είδε ένα όνειρο, ένα πολύ έντονο όνειρο. Μια μορφή, μορφή Αγίου, του ζήτησε το επόμενο πρωί να περπατήσει μέχρι ένα εκκλησάκι που υπάρχει
εκεί στο προάστιο, είναι προς ένα λόφο πάνω, του είπε ότι περπατώντας προς το εκκλησάκι που θα πας για να προσευχηθείς, θα σε ακολουθήσει ένα κατσικάκι. Εκεί που θα φτάσεις θα προσευχηθείς και μετά η επιθυμία που έχετε θα πραγματοποιηθεί. Ξύπνησε ο παππούς του φίλου μου το πρωί, επηρεασμένος πάρα πολύ από το έντονο όνειρο, γιατί το ένιωσε πάρα πολύ φωτεινό και έντονο, και είπε μέσα του θα πραγματοποιήσω αυτό. Και ξεκινάει να προχωράει προς το λόφο, προς το εκκλησάκι. Προς έκπληξή του βλέπει ένα μικρό κατσικάκι, το οποίο άρχισε έτσι να τον ακολουθεί. Εκεί τρελάθηκε λίγο. Συνέχισε, προχώρησε, τον ακολούθησε για κάποια απόσταση στο κατσικάκι, φτάνει στο εκκλησάκι και προσεύχεται. Γύρισε κάποια στιγμή πίσω και μέσα σε κάποιες μέρες, σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα, του ήρθε το ευχάριστο μήνυμα που περιμένανε ότι η γυναίκα του είναι έγκυος. Πάμε σε μία επόμενη εμπειρία που είχαν κάποια γνωστά φιλικά πρόσωπα αυτού του κολλητού μου φίλου, οι οποίοι θέλησαν πριν λίγα χρόνια παρέα 3-4 άτομα να πάνε νύχτα σε δάσος, συγκεκριμένα στο Περτούλι, μέσα στο δάσος. Ασχολούνταν πολύ και αυτοί με το ανεξήγητο και θέλανε να δουν, να νιώσουν την ενέργεια του δάσους και αν αυτό που λέγεται και πιστεύεται από πολλούς, αν υπάρχουν αυτά τα πνεύματα του δάσους, τα ξωτικά του δάσους ή οτιδήποτε άλλο. Πήγαν λοιπόν νύχτα, 11-12 η ώρα. Άρχισαν να περπατάνε μέσα στο δάσος, ήταν πάρα πολύ ανήσυχοι εννοείται. Και κάποια στιγμή νιώθει ο ένας από τους 3-4 που ήταν μαζεμένοι έντονο τράβηγμα από το τσαντάκι του, φορούσε τσαντάκι μπανάνα στη μέση και νιώθει ένα έντονο τράβηγμα πίσω και νευριάζει, θυμώνει με τον ένα από τους φίλους γιατί πίστεψε ότι κάποιος ήταν πίσω του και τον έκανε πλάκα για να τον τρομάξει, να τον τραβήξει. Θυμώνει, γυρίζει πίσω, αλλά οι φίλοι ήταν παραπέρα. Κανένας δεν ήταν πίσω του. Και ούτε ήταν μέσα σε φιλοσχές ή θάμνος ώστε να πιαστεί το τσαντάκι από κάπου, από κάποιο κλαδί ή οτιδήποτε. Τρομάξανε τόσο πολύ που άρχισαν να τρέχουνε και οι 3-4. Με το που τους ανέφερε τι τους συνέβη εκείνη τη στιγμή. Έφυγαν, μπήκαν στο αυτοκίνητο και εξαφανίστηκαν για αυτοί. Άλλη μια ωραία, πολύ πολύ σύντομη και μικρή ιστορία, αλλά πιστεύω είναι πάρα πολύ περιεκτικές σε μυστήριο και σε ανεξήγητο, φίλες και φίλοι. Λοιπόν, πάμε να δούμε την εμπειρία της λεγόμενης μόρα. Είχα πραγματοποιήσει και ένα βίντεο πρόσφατα. Όλοι πιστεύουν στην επιστήμη, στην επιστημονική κοινότητα, ότι η μόρα είναι ένα φαινόμενο υπνικής παράλυσης, υπνοπαράλυση, που έχει εξήγηση. Θα ήθελα όμως οι επιστήμονες να μου εξηγήσουν αυτό. Αυτό συνέβη σε δάσκαλό μου που είχα πριν χρόνια, όταν σπούδαζα, είχα σπουδάσει κεραμική. Και μου λέει, μαζί με άλλους δύο φίλους του, είχαν πάει διακοπές καλοκαίρι σε ένα νησί των Σποράδων, σε ένα από τα νησιά των Σποράδων εδώ πέρα. Συγκεκριμένα στη Σκόπελο, μπορώ να το αναφέρω, δεν πειράζει. Είχαν νοικιάσει εννοείται ένα δωμάτιο, ξενοδοχείο, κάναν τις διακοπές τους και ένα μεσημέρι που γύρισαν το μπάνιο τους, ξάπλωσαν λίγο να ξεκουραστούν. Όπως κάθονταν και οι τρεις στα κρεβάτια τους και μιλούσαν, νιώσαν μια περίεργη ενέργεια μέσα στο δωμάτιο. Μιλούσαν, κοιτούσαν προς το ταβάνι, ήταν ανάσκελα ξαπλωμένοι. Και βλέπουμε, λέει, μια σκιά
να κινείται σε όλο το ταβάνι, να διασχίζει το ταβάνι. Κοκαλώσανε και οι τρεις, και οι τρεις δεν μπορούσαν να κουνηθούν και οι τρεις δεν μπορούσαν να μιλήσουν ο ένας στον άλλον. Ενώ βλέπανε τη σκοτεινή αυτή σκιά να κινείται. Είχε κάποια διάρκεια το φαινόμενο αυτό, εξαφανίζεται αυτή η λεγόμενη μόρα, αυτή η σκιερή οντότητα και σε λίγη ώρα επανήλθαν. Και οι τρεις τους. Και ρωτάω εδώ, φίλες και φίλοι, και οι τρεις είναι αλαφροίσιωτοι? Και οι τρεις είχαν την ίδια ψευδαίσθηση, την ίδια αυταπάτη, οπτική αυταπάτη? Και οι τρεις είναι τρελοί? Και οι τρεις, δεν ξέρω εγώ, κάνουν όπως λένε κάποιοι ουσίες? Και αν κάνουν ουσίες, έχουν την ίδια ακριβώς εμπειρία? Και επειδή με πιστεύονταν, φυσικά και δεν κάνανε τίποτα ουσίες, να το διευκρινίσω και αυτό, αλλά θα θέλαμε μια απάντηση από την επιστήμη εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε στην τελευταία εμπειρία που θα περιγράψω σήμερα, συγγενικού μου προσώπου, λίγο διάστημα μετά το θάνατο του πατέρα της. Βιώνει μια εμπειρία στο σπίτι και ενώ λείπει ο σύζυγός της. Ξαπλώνει βράδυ, να κοιμηθεί. Είναι σε μια κατάσταση που δεν ιστάζει καν ακόμα, δεν έχει αποκοιμηθεί και είναι μπρούμητα ξαπλωμένη. Νιώθει μία δύναμη, όπως έχει το ένα της χέρι έξω το κρεβάτι, να της ανυψώνει το χέρι. Βάζει πίεση στο χέρι, το κατεβάζει και πάλι είναι αδύναμη, το ανυψώνει το χέρι της. Δεν γύρισε καν να κοιτάξει πίσω, ένιωθε κάτι σχεδόν σαν τρόμο, ένα δέος. Τελειώνει αυτή η εμπειρία, μένει στο κρεβάτι, ξεκάθαρα ξάγρυπνη, σκέφτονταν, είχε αφήσει ένα φως στο απορροφητήρα μέσα στην κουζίνα αναμένο και το βλέπει να τρεμοσβήνει. Τρεμοσβήνει για μερικά δευτερόλεπτα, μετά ακούει ξεκάθαρα, με διαβεβαιώνει, βήματα στο πάτωμα, ξεκάθαρα στο πάτωμα βήματα που φτάνουν μέχρι το υπνοδωμάτιο και νιώθει ότι κάτι, πώς να το ονομάσω αυτό, ξαπλώνει δίπλα της. Νιώθει κάτι, μια πίεση στο κρεβάτι, κάτι, μια αίσθηση. Απλά παρατηρούσε. Δεν τρόμαξε τόσο, στην αρχή ένιωσε κάτι. Πίστεψε ακράδαντα ότι έχει σχέση με την ενέργεια, με την ψυχή του πατέρα της που έφυγε. Ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ανέφερα κάπου 10 εμπειρίες σήμερα περίεργες που έχουν σχέση με το ανεξήγητο, με το μεταφυσικό, με οντότητες, με εξωγήινους, με UFO, με άτια. Θα ήθελα να μου αφήσετε σε σχόλια και ελπίζω να μπορέσω να προλάβω να τα διαβάσω όλα δικές σας ανάλογες εμπειρίες. Πραγματικά έχω περιέργεια να ακούω και να συλλέγω τέτοιες εμπειρίες ανθρώπων. Πολλοί μπορεί να πιστέψουν ότι όλα αυτά είναι ανοησίες, μέχρι ίσως όμως να τις βιώσουμε εμείς οι ίδιοι. Γράψτε λοιπόν τις εμπειρίες σας και τα ξαναλέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Κάντε αν θέλετε την εγγραφή σας και στο Terra Mystica, το προσωπικό μου διαδικτυακό κανάλι, και στο Εξώνιο, αλλά και στον κώδικα μυστηρίων. Να είστε όλοι καλά!